Ποιος παίρνει το λαδί και ποιος το λαμέ, στο δέστε τους δεν δείχνουν να χαρίζονται στη Σταματίνα Τσιμψιλή και στον Δημήτρη Παπανότα. Εμένα μου άρεσε το. Μου αρέσει που πώς το λένε, επέλεξε τη λύση του κολάν. Ναι, δεν είδαμε τίποτα από το μωρό, ευτυχώς. Ευτυχώς. Το μαλλί και το μακιγιάζ είναι πάντα ωραία. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το ντύσιμό τους. Γενικότερα θεωρώ ότι είχαν και τέσσερις μια συμμετρία. Πολύ ωραία επιλογή. Πολύ ωραία κοσμήματα. Γιατί τα κουνί, γιατί τα κουνί. Λίγο τα κουνάκι, ρε Νίκο μου. Τι λίγο. Εντάξει, είναι πρώτη εκπομπή, μπορεί να νιώθει λίγο πιο σεξι. Ας κάτσε σε μια σκάλα, θέλει να είναι ψηλή. Μα δεν το κάνει. Δεν είναι, και εδώ είμαστε αλφα, δεν βάζουμε η τα κουνιά. Σταματίνα φοράει φλάτ, να ξέρεις, πολύ συχνά. Τζίτζι και καλή αρχή. Όχι, γιατί. Γιατί δεν τις δώσουμε. Ναι, τζίτζι. Όχι, τζίτζι θα δίναμε έτσι. Τζίτζι, η παραδίσκο. Για τα κιλά του που είναι πολλά από ό,τι είδαμε. Είναι πολύ σωστά αντιμένος. Βέβαια, για πάντα αδύνατος δεν ήτανε. Πάντως, το σακάκι είναι λίγο το συγχωρεμένο. Είναι λίγο μεγάλο. Ένα νουμεράκι, ναι. Αλλά σαν στυλ... Είναι ωραίο. Είμαι σίγουρος, παιδιά. Εμένα μου αρέσει. Το σακάκι ο Δημήτρης. Του πάει πολύ γιατί του αρέσουν τα σακάκια. Είναι ο αναδιώτης με το τίσερ, το παιδί μου. Έχουν όλοι κάτι διαφορετικό που αργεί με το τίσερ. Ας βάλει φανελάκι ο αναδιώτης για να βάλει τίσερ το Παπανότα. Νίκο μου και ο Παπανότας δεν είναι μικρός. Δεν μπορεί να βάλει τίσερ. Γιατί να μην βάλει το τίσερ, δεν έχει ηλικία, ρε παιδιά. Σιγά μωρό, Δημήτρης, δεν παρεξηγείτε. Παιδιά, ο Δημήτρης. Δεν μπορεί να βγει με τη σερτ, είναι ωραίος έτσι, έγκυρος. Εγώ θεωρώ ότι μπορεί και τον προκαλώ. Challenge accepted. Βγες αύριο με κοντομάνικο. Όχι με κοντομάνικο, δεν του πάει. Του πάει ωραιότατα, δες χαμόγελο, γέλιο και θυμπρίο. Μπιβελό. Όταν σε έχω στο πλευρό μου, πάω να τρελάω. Ορίστε, ξεπόλυτη. Μπράβο, ρε Σταματίνα. Μπράβο, ρε κορίτσι μου. Αλλά αυτό με τον Νίκο Μουτσινά, που πάντα κάτι βρίσκει να πει, τι να κάνω, έχω μια κυλίτσα, θέλω κάπως να αισθανθώ γυναίκα. Το τακούνι, αν το φορέσεις για μια-δυο ρίτσες. Είσαι αγάπη, δεν χρειάζεσαι εσύ ούτε τακούνι. Πιο ανάλαφρη. Αλλά και το ξυπόλυτο είναι ωραίο. Και πέστε μου τώρα, το σακάκι το συγκεκριμένο είναι σε πιο σωστό νούμερο. Αυτό είναι πιο νεανικό. Θέλω λίγο να το δει ο Νίκος. Λίγο να γίνει μικρό. Είναι πιο καταρχήν νεανικό. Δες από τη δίαιτα, πέφτουν τα παντελόνια. Να σου πω κάτι, κοίταξε. Αυτό σε λίγο θα σου πει ότι παραλίγο να είναι και μικρό. Παραλίγο να είναι και μικρό, ναι. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την αγαπημένη μου Μαρία Ηλιάκη, στην οποία έχω κάνει 15 προτάσεις γάμου. Για να λέει αυτά. Έλα, πήρε το μέρος σου. Έχω πολλά κιλά. Είπε έγκυρο. Είμαι μεγάλος. Τόσο παλιό κόριτσο. Ναι, αλλά έγκυρο. Αλλά έγκυρο, ναι. Θέλω μία μέρα να το κάνουμε κόνσεπτ, να έρθει ο Νίκος από την προηγούμενη, μην τον φέρουμε και πρωί-πρωί χαράματα, να μας διαλέξει τα ιδανικά ρούχα για να πάρουμε όλοι τζίτζι. Και σε λίγο. Νομίζω ότι θα φτάσει και σε πιο άλλα πράγματα.